Λοιπόν, γεια σας παιδιά. Σήμερα θα κάνουμε το μέρος δεύτερο του Soda Jungle του New Super Mario Bros. U. Όπως βλέπετε εδώ έχουμε ένα Wii Pro Controller. Δεν είναι δικό μου, το έχω δανειστεί από τους φίλους μου. Ωραία. Όπως μάλλον θα καταλαβαίνετε, το Wii Pro Controller είναι ένα από τα αγαπημένα μου χειριστήρια. Ωραία. Όλα πάρει κάτι. Τέλος πάντων, θα ξαναπαίξουμε πάλι αυτή την πίστα. Κάτι δεν είχα κάνει σωστά. Περιμένετε. Τέλος πάντων. Δεν θυμάμαι και καλά ποιο ήταν. Νομίζω πως πρέπει να ήταν αυτό που ήταν να πάμε. Λάθος μου. Τέλος πάντων, παιδιά. Συγχωρέστε με γι' αυτό επειδή δεν το έχω κάνει σωστά. Ωραία, για να δω εδώ. Γιατί έχει πέρασει και από χθες και δεν θυμάμαι αυτό. Πώς είναι αυτό εδώ. Αν δεν θυμάμαι, αυτό είναι το Yellow Yoshi. Σε μερικά πράγματα είναι καλύτερο το gamepad, γιατί ας πούμε μπορεί να κάνεις κινήσεις στο να κουνάς το gamepad. Και ας πούμε το Wii Pro Controller που πρέπει να πατάς το R. Για να δούμε πώς είναι αυτό εδώ. Όχι, λάθος μου. Πάλι το ίδιο είναι. Τέλος πάντων. Δεν το πολύ θέλω το Yellow Yoshi. Το οποίο είναι μωρό. Α, εδώ είναι. Ωραία. Είναι αυτό εδώ. Περιμένετε τώρα, κατάλαβα. Όχι, δεν είναι αυτό. Πάλι το ίδιο λάθος κάνω. Είναι το ίδιο με το προηγούμενο. Μήπως... όχι, νομίζω ιδέα μου. Για να δούμε πώς είναι αυτό. Όχι, το ίδιο είναι λάθος μου πάλι. Ωραία, ας ξαναπώ πάλι κάτω. Ούτε εδώ. Αυτό. Όχι, λάθος. Ωραία, ας ξαναπούμε έτσι. Είχαμε μπει σε αυτό εδώ. Τώρα να δοκιμάσω αυτό εδώ. Α, ναι, τώρα θυμήθηκα, αυτό είναι. Wow. Σίγουρα έχασα εκτροπή της φωτιάς. Δεν πειράζει.
σημείο. Αυτό εδώ είναι το κάτω. Ωραία και στεράκι. Ωραία, 5 για το σώμα. 200 εντάξει. Ωραία, και τώρα πάμε στην πίστα που θα ήθελα να σας δείξω σήμερα που δεν έπαιξα χθες, γιατί αυτός ο κόσμος είναι πολύ μεγάλος. Μέχρι τώρα τα πάω μια χαρά. Ωραία. Όχι, δεν μπορώ να το ξαναπάρω. Τέλος πάντων. Ωραία. Wow. Δεν πειράζει, εδώ έχει και άλλη δύναμη. Το λούδι της φωτιάς πάλι. Εντάξει, δεν πειράζει, τα πήρα όλα έτσι κι αλλιώς δεν προλάβαινα, δεν είχα και χρόνο. Ωραία. Εδώ είναι μια μυστική πύλη. Δεν ξέρω γιατί, αλλά νιώθω σαν δεν έχω μπει σε ένα σωλήνο. Κάτι πρέπει να έχω ξεχάσει, τέλος πάντων. Θα σας το δείξω σε βίντεο ειδικό για αυτή την πίστα. Που θα σας το δείξω πιο μετά. Ίσως το απόγευμα μετά που θα ανεβάσω αυτό το βίντεο. Ωραία, ας πάμε τώρα σε αυτήν εδώ την πίστα, την πέμπτη. Λοιπόν, αυτή η μουσική την ξέρω από το New Super Mario Bros. Wii. Και στο New Super Mario Bros. Wii που θυμάμαι αυτή τη μουσική δεν ήταν στο νερό, ήταν σε ηφαίστειο μέσα στη λάβα. Παραλίγο, θα χάσω τη δύναμή μου. Εδώ σίγουρα θα έχω πάλι το λουλούδι του πάγου.
αυτή τη τσούχτρα. Ωραία. Πάντα από το New Super Mario Bros. Wii αυτό το σημείο που είναι αυτές οι τσούχτρες έχει φως μόνο εκεί που είναι τσούχτρα ή τσούχτρες. Ωραία. Ωραία τα φέρω. Ας πάω τώρα στο νέο του Σοπρίνα. Εύκολο ήταν, δεν ήταν εύκολο. Ωραία, checkpoint. Ωραία. Ωραία και αστεράκι. Πώς πάω εδώ μέσα. Να παρέχασα. Έχασα τη δύναμη μου. Ωραία, δεν πειράζει. Τουλάχιστον ζω ακόμα. Έχω επιζήσει. Για να δω τι είναι. Α, όχι τίποτα νόμιζα. Έτσι όπως έβλεπα τον τύπο. Ωραία, τα κατάφερα. Πώς μου λείπει ένα Star Coin. Τώρα εδώ δεν πιστεύω να υπάρχει κανένα Star Coin. Ωραία, έφτασα στα 1000, εντάξει δεν πειράζει. Μικρό το κακό. Μείωσε οδηγεί εδώ. Πονηρά είναι αυτά τα φαντασματάκια. Είναι λίγο προβληματικά αυτά. Ας πάμε εδώ στο μανιτάρι για να πάρω και καμιά δύναμη. Καλά, αυτό εύκολο είναι, δεν είναι και πολύ δύσκολο. Ωραία. Λοιπόν, εγώ θα πάρω το μεσαίο Baby Yoshi Rose. Από μπλε θα πάρω το τελευταίο. Και από κίτρινο πέρασε το τελευταίο. Ω, να παραμπάτησα. Και δεν πήρα τίποτα. Επειδή μετακινήθηκε ο πρώτος κίτρινος Yoshi προς τα πίσω. Αυτό. Α, ωραία. Πήρα και το αστεράκι. Έλα να πάρει πάλι τα ίδια. Α, ωραία, έχει. Και τρόμαξα ότι δεν θα έχει. Ωραία. Σκότωσα όλα τα φαντάσματα. Και έχω κι άλλο αστεράκι. Τώρα όλες μου οι δυνάμεις είναι αστεράκια. Τέλος πάντων. Ίσως ναι, αυτό είναι το έκτο. Εύκολη πίστα. Γενικά εγώ πιστεύω αυτό το παιχνίδι εύκολο είναι, απλώς μερικές φορές έχει και κάποιες περίεργες πίστες.
ειδικά αυτές που είναι με τα boost, τα φαντάσματα, που είναι και πολλές οι πόρτες. Για να δούμε τι έχει μέσα αυτός ο σωλήνας. Α, ωραία, και Starcoin, αλλά τώρα είναι λίγο δύσκολο να το πάρω. Wow, είναι λίγο περίεργη η κατάσταση τώρα. Λοιπόν, τώρα έχω άλλες 3 πίστες να περάσω. Αυτές, μια αυτή και μια η άλλη, η 7η, και μετά έχω το κάστρο και περνάω όλο τον κόσμο και ίσως, επειδή δεν βγήκε πολύ μεγάλο αυτό το βίντεο, θα σας κάνω και αυτό που θέλω να σας δείξω, που δεν είχα πάρει αυτά τα κάτι Starcoin στην πρώτη πίστα που είχα παίξει. Για αυτή με τα boost, την άλλη την τέταρτη. Να πάρει το μισό. Ωραία. Ωραία, πέρα το λουλούδι του πάγου. Κάτι που είναι. Καλά το πω και κάνουμε εκεί. Βλέπω ότι είναι λίγο περίεργη η κατάσταση. Ωραία. Ωραία. Το πήρα και αυτό το Starcoin. Ήταν λίγο δύσκολο, αλλά εντάξει, κάπου τελείω θα το έπαιρνα, γι' αυτό επίμενα εκεί, σε αυτό το σωλήνα. Μήπως καταφέρω και το πάρω και τελικά αυτό για να δούμε. Wow, αυτό θα είναι δύσκολο. Και πολλοί μάλλον θα λένε πως είναι πολύ δύσκολο να το πάρεις. Καλά, και τώρα πρέπει να το ξανακάνω πάρω από την αρχή, να πάρω αυτό το Starcoin που ήταν πολύ δύσκολο να το πάρω, ήθελα πολλή δουλειά. Τέλος πάντων, δεν τα πάρω, δυσκολεύομαι. Ωραία. Δεν είναι καλύτερο να το προσπαθήσω πάλι. Ωραία, ας πω πάλι μέσα στο σωλήνα. Έχασα πάλι, άστο δεν το παίρνω, βαρέθηκα πια. Να χάνω όλη την ώρα. Ίσως το πάρω άλλη φορά. Δεν ξέρω άμα στο άλλο profile, δεν ξέρω άμα στο πρώτο profile που έχω τερματίσει μήπως το έχω πάρει. Δεν είμαι σίγουρος, γι' αυτό σας λέω δεν ξέρω αν το έχω πάρει. Τώρα αφήνω όλα τα Starcoin γιατί είναι και έτσι λίγο δύσκολα. Να πάρω. Άμα δεν είχα κάνει τη βλακιά μου πριν, σε αυτό εδώ το σημείο, δεν θα γινόταν τίποτα από αυτά. Περιμένετε. Wow, άντε πάλι. Ωραία, θα το ξαναπροσπαθήσω. Δεν σε χρειάζομαι Luigi. Γενικά ο Luigi μου αρέσει πολύ από το Mario, αλλά προτιμώ εγώ το New Super Mario Bros. U από ότι το New Super Luigi U. Είναι πιο διασκεδαστικό το New Super Mario Bros. U.
να ξαναπροσπαθήσω πάλι. Ενδιαφέρον. Άστο, δεν το παίρνω. Ίσως άλλη μια μέρα που θα έχω ένα χρόνο. Ωραία, πήρα και μια παραπάνω ζωή. Ωραία. Πήρα τη δύναμη του Σκιούρου, μια από τις αγαπημένες μου δυνάμεις, που είναι και πολύ χρήσιμη για τις καταστάσεις. Αλλά πολλές φορές κάνω πολλές βλακίες με αυτή τη δύναμη. Αλλά τουλάχιστον το καλό είναι ότι έχω κάνει και checkpoint. Για να δούμε, μάλλον θα είναι το τρίτο αστεράκι. Το μάθησα σωστά. Όχι, τώρα θα το πάρω. Wow. Ναι, δεν μπορώ. Τέλος πάντων. Μια μέρα ελπίζω να τα πάρω και τα τρία. Εντάξει, αυτό που σας λέω να κάνω ειδικό βίντεο για μια πίστα εκεί στο παιχνίδι, λέω ότι τελικά εντάξει δεν πολύ χρειάζεται, δεν είναι κάτι το αναγκαίο. Πιο αναγκαίο είναι, ας πούμε, να σας δίνω όλο το παιχνίδι. Απορώ πως υπάρχουν μερικοί, ας πούμε, σε αυτό το παιχνίδι παίρνουν, ας πούμε, όλα τα Star Coins, βρίσκουν όλα τα μυστικά. Μονοπάτια. Ωραία, σας πάω εδώ κάτω. Soda Jungle 7. Έχει και ωραίο όνομα αυτός ο κόσμος, Soda Jungle 7. Συγγνώμη, η πίστα λέγεται 7. Έχει μια ειδική ονομασία που, ας πούμε, εγώ δεν ξέρω και τις ονομασίες των πίστων αυτού του παιχνιδιού. Εγώ, ας πούμε, ξέρω τους κόσμους, πώς λέγονται. Γιατί, ας πούμε, οι κόσμοι έχουν πιο πολύ σημασία από τις πίστες. Wow. Ωραία. Wow. Λίγο να χάσω.
πως έχω. Oh, no. Έλα να πάρει. Τουλάχιστον έχω κάνει και checkpoint ήδη. Έχω να πάρει και δεν έχω τώρα τη δύναμη του σκιού. Την πάτησα. Γρήγορα. Ωραία. Καλά να πάθεις. Όχι να πάει. Λοιπόν, τώρα θα χρειαστώ τη δύναμη του σκιούρου, αλλά δεν την έχω. Λοιπόν, να δω πώς έχω κάνει ένα μαντάρι. Τι θα κάνω τώρα, δεν ξέρω. Για να προσπαθήσω. Σκέφτηκα μια πολύ καλή ιδέα. Για να μην πάρω καμιά δύναμη. Άμα είναι για να το περάσω και να μην δυσκολεύουμε. Χάσω. Ωραία. Αυτό το κουτί δεν το παίρνω. Για κάποιους λόγους θυμάστε πως έτσι. Ωραία, πήδηξα πολύ ψηλά. Αυτό δεν κάνει. Γιατί να πάρει, έχασα. Λοιπόν, είναι από κάποιες πληροφορίες. Όπως βλέπετε αυτό, το New Super Mario Bros. U είναι το πρώτο New Super Mario Bros. σε HD. Δηλαδή σε high definition graphics. Δεν το τυπώ αυτό. Είπα τους λόγους και πριν. Καταρχάς, χωρίς τη δύναμη μπορώ να πηδήξω και πιο ψηλά. Αυτό δεν φαίνεται. Τους περιμένω. Τον Wiggler, έτσι ονομάζεται. Έπεισε 800, εντάξει, πειράζει. Λοιπόν, τώρα θα πάμε στο κάστρο. Στο τσάκ την πέρασε. Αυτό
κάστρο είναι στη λάβα, το θυμάμαι, είναι λίγο δύσκολο. Γιατί πρέπει να μείνει σε κάποια αυτή λάβα που είναι πάνω. Δηλαδή από κάτω, συγγνώμη. Κάθομαι έτσι κι άλλως. Δεν χρειάζομαι. Τώρα δεν θυμάμαι να έχω πάει checkpoint από φαίνεται, όχι! Πάλι τα ίδια να πάρει, έχασα. Να δω το checkpoint ή όχι. Ναι, έχω, πάλι καλά. Πάρω και δύναμη. Γενικά, ελπίζω να σας άρεσαν τα προηγούμενα βίντεο του New Super Mario Bros. U σε long play που τα έπαιζα. Μετά από αυτόν τον κόσμο έχουμε άλλους τρεις. Έχουμε τον έκτο, τον έβδομο και τον όγδοο. Αν πάρει τον έκτο, δεν θυμάμαι πολύ καλά το όνομά του. Ο έβδομος είναι Maringue Clouds και ο όγδοος είναι Peach Castles. Δηλαδή είναι το κάστρο της Peach. Ωραία, δεν είναι αυτή η δύσκολη πίστα. Εύκολη είναι. Προσέξτε τον, νομίζω πως αυτός πρέπει να είναι ο Iggy. Λοιπόν, με αυτόν τον φίλο μου που είχα δείξει το Nintendo 3DS στο μενού, παίξαμε και χθες και Mario Kart 8. Ωραία, άρα δεν κάνει ξανά εδώ, εντάξει, δεν πειράζει. Έτσι κι άλλως είναι η δεύτερη φορά που παίζει Mario Kart 8. Εγώ έπαιξα με το Wii Pro Controller και αυτός ο φίλος μου με ένα Wii Remote. Wow! Ωραία, τον πέρασα. Λοιπόν, τώρα το αποθηκεύσω και μπορεί και θα το κλείσω. Λοιπόν, θυμάστε στην άλλη λογογραφία που καταλάβω, θυμάστε στην άλλη λογογραφία εκεί που είχα δείξει τον υπολογιστή και θα την ξενή ναι, το γράψει και στο σχόλιο στο βίντεο, αλλά σας το υπενθυμίζω, αυτή η ξένη γλώσσα ήταν πορτογαλικά. Ωραία, στο αποθηκεύσω.
Το αποθήκευσα, τώρα θα πάω στο κεντρικό μενού του παιχνιδιού. Ωραία, λοιπόν, εδώ παιδιά θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε, κάντε like και άμα σας άρεσε να κάνετε το like και γράψτε ένα σχόλιο και να εγγραφτείτε στο κανάλι του YouTube μου. Γεια σας.